Γιατί 3 χρόνια μετά την Επανάσταση από το 1921 ζητήσαμε το πρώτο μας δάνειο από τη Μεγάλη Βρετανία και τον Νίκο Λόφναν. Εδώ το έχω γραμμένο. Αυτά τα είχα επίτηδες τυπωμένα. Μπορούσα να το μάθω απ' έξω, αλλά δεν θέλω να βάλω αυτού του είδους τα οικονομικά στον εγκέφαλό μου, γιατί τη Δευτέρα το πρωί θα είμαι κάπου, ελεήστε τον κωμικό. Ακούστε. Αυτό που θα σας διαβάσω τώρα είναι η αρχή της χώρας μας. Μέχρι εκείνη την ώρα η χώρα μας ήταν ένα αυγουλάκι. Μόλις πήραμε το πρώτο δάνειο για να πάρουμε όπλα, έσπασε το αυγό και βγήκαμε. Προσέξτε τι έγινε τότε. 26 Ιανουαρίου 1824. Στέλνουμε μία τριμελή επιτροπή στο Λονδίνο. Για να στείλουμε αυτή την τριμελή επιτροπή στο Λονδίνο, δεν είχαμε λεφτά ούτε για τα εισιτήρια. Τα πήραμε δανεικά. Από το Λόρδο Βύρωνα. Η χώρα μας ξεκίνησε να γίνεται κράτος με δανεικά λεφτά για εισιτήρια να πάει να ζητήσει δανεικά. Εντάξει. Το έχουμε. Ακριβώς αυτό. Πήγαμε λοιπόν να ζητήσουμε ακριβώς όσα είχαν υπολογίσει οι αγωνιστές ότι μας λείπουν. 800.000 Βρετανικές λίρες. Οι Βρετανοί ενέκριναν αυτό το δάνειο. Μας έδωσαν 800.000 λίρες. Η Τριμελής Επιτροπή λοιπόν χάρηκε γιατί νόμιζε ότι αμέσως θα φύγει πίσω στην πατρίδα με 800.000 Βρετανικές λίρες. Όχι, γιατί δεν ξέραν από δάνεια. Γιατί? Το δάνειο είχε τόκο 5%, προμήθεια 3%, ασφάλιστρα 1,5%, περίοδο αποπληρωμής 36 χρόνια και επειδή είχε οριστεί στο 59% του ονομαστικού, αυτομάτως οι 800.000 λίρες μειώθηκαν στις 472.000 λίρες. Ακόμα δεν τέλειωσα, πήγε και καλύτερα. Πρόσεξε. Αμέσως παρακρατήθηκαν προκαταβολή τόκων 2 ετών και χρεολύσια συνολικής αξίας 98.000 λιρών. Και η Τριμελής Επιτροπή έφυγε με 298 χιλιάρικα στην τσέπη. Ζητήσαμε 800, χρεωθήκαμε 800, πήραμε 298 και φύγαμε πίσω. Με το που βγήκε η Τριμελής Επιτροπή από το γραφείο του οίκου Λόφναν, οι Βρετανοί είπαν αυτοί πρέπει οπωσδήποτε να γίνουν κράτος. Δεν θα βρούμε τέτοια στάνη πουθενά στον πλανήτη. Ναι. 9 μήνες μετά, όπως ήταν αναμενόμενο, θέλαμε καινούριο δάνειο. Γιατί εμάς μας λείπαν 800, όχι 298. 9 μήνες μετά, λοιπόν, επειδή είχαμε μάθει το έργο, εννοείται ότι στείλαμε την ίδια Τριμελή Επιτροπή. Είχαν μάθει τη δουλειά, δεν ρισκάρεις. Σου λέει αυτοί πήγαν και γυρίσαν με λεφτά. Μην στείλουμε καραμαλάκα και γυρίσουμε άδειες τσέπες. Καταλαβαίνεις. Ναι, τότε βλέπαν μόνο λεφτά, δεν βλέπαν το χρέος. Η Τριμελής Επιτροπή λοιπόν που είχε πάρει το μάθημα, σου λέει αφού θέλαμε 800 και πήραμε 2,96, τώρα θέλουμε πάλι 800 και ζητήσανε 2 εκατομμύρια. Για να πάρουν 800. Και όντως λοιπόν τα 2 εκατομμύρια τα εγκρίνανε οι Βρετανοί, όμως από τα 2 είχε οριστεί το δάνειο στο 55% και αυτομάτως μειώθηκαν στις 816.000 λίρες. Οι οποίες δεν ήταν άσχημο, ήταν και 16.000 πάνω από τα 800 που θέλαμε. Όμως, προσέξτε. Από αυτό παρακρατήθηκαν 284.000 λίρες για προκαταβολή τόκων 2 ετών, χρεολύσια, προμήθειες και άλλες δαπάνες. Το δάνειο αυτή τη φορά το διαχειρίστηκαν απευθείας οι Βρετανοί τραπεζίτες, γιατί με το πρώτο δάνειο δεν είχαμε αγοράσει ούτε σφεντόνα. Και εμείς θέλαμε τα λεφτά για να αγοράσουμε όπλα. Ως εκ τούτου, λοιπόν, αφαίρεσαν αυτομάτως και 212.000 για την αναχρηματοδότηση του πρώτου δανείου. Που σας θυμίζω πήραμε στην τσέπη 2,98 και 9 μήνες μετά δώσαμε 2,12. Προσέξτε τώρα. Αναχρηματοδότηση ήταν αυτό. Και πήγαν να αγοράσουν όπλα. Πήγαν λοιπόν οι Βρετανοί και έδωσαν 77.000 λίρες για όπλα και πυροβόλα, από τα οποία ελάχιστα ήρθαν στην Ελλάδα. Νομίζετε ότι οι Άγγλοι δεν έχουν Τσοχατζόπουλο? Ακούστε παρακάτω. 160.000 λίρες για να πάρουμε 6 ατμοκίνητα πλοία, από τα οποία στην Ελλάδα έφτασαν τα 3. Πληρώσαμε 6 και πήραμε 3. Για να καταλάβετε πόσο άδικοι ήμασταν με τον Βαγγέλη το Βενιζέλο που είχε αγοράσει απλώς κάτι υποβρύχια που γέρνανε. Ναι, μεν γέρνανε, αλλά ήρθανε. Γυρτά, αλλά τα είδαμε εδώ. Εδώ πληρώσαμε 6 και πήραμε 3. Και στο τέλος έρχεται η ζάχαρη. Δεν μας έφτανε που δεν είχαμε βρακί στον κόλλο μας να βάλουμε. Θέλαμε και 2 φρεγάτες. Με τις φρεγάτες έχουμε παρελθόν από το 21. Πού νομίζετε τις παραγγείλαμε? Γαλλία είναι λογικό, είναι κοντά. Στη Νέα Υόρκη. Ψώνια του κερατά. Οι ψωνάρες ρε μαλάκα. Παραγγείλαμε φρεγάτες από τη Νέα Υόρκη. 2 φρεγάτες λοιπόν, σκάσαμε 155.000 λίρες, από τις οποίες στην Ελλάδα έφτασε μόνο η μία, η φρεγάτα Ελλάς, γιατί η πρώτη πουλήθηκε στη διαδρομή για να ξεχρώσουμε τη δεύτερη. Τελείω. Αυτή είναι η αρχή του κράτους μας. Είναι τα πρώτα όπλα, η πρώτη αγορά που κάναμε. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησε η καριέρα μας τώρα.